Hello. Thank you. Hello. Thank you. Πάνω. Και θα ναι. Α, φάσουντα. Να το δείξει αυτό το τρόπο τώρα. Τι να σας βάλω και τώρα. Şurada tuttuk. Das macht wohl in China viel gut. Και αυτό χτυπάει κατάνω δεν ξέρω. Αλλά όχι ήθελα αυτό τον αέρα να τον δω. Θα πω του Σπύρου, που είναι στην αεροδρόμια αστυνομία. Πάντα ρίχτα και μάνα με γόνια. Μάζεψε κόσμο Διονύσης. Με χάλασε